Καλησπέρα αγαπητές φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι. Απόψε είναι 5η 28 Σεπτεμβρίου του 2023. Μια εκπομπή, δύσκολη εκπομπή, γιατί έχουμε και μαύρες επετείους και άλλα ζητήματα. Να ξεκινήσουμε από τις μαύρες επετείους. Σαν σήμερα πέθανε ο Χρύσανθος ο Τραπεζούντος. Ο Χρύσανθος ήταν ένας ιεράρχης έχει γράψει ένα βιβλίο, Μητρόπολης Τραπεζούντος, ένα μεγάλο βιβλίο. Εάν το διαβάσετε θα καταλάβετε το εύρος της μόρφωσης αυτού του ανθρώπου, του πνεύματός του, των ικανοτήτων του. Ένα καταπληκτικό βιβλίο. Είχε σπουδές αξιόλογες, κατέληξε να είναι Μητροπολίτης Τραπεζούντας στα δύσκολα χρόνια και στη διάρκεια της γενοκτονίας και στη διάρκεια της διοίκησης της Τραπεζούντας από τους Ρώσους, στη συνέχεια στην κρίσιμη περίοδο της ανταλλαγής. Αρκεί να πούμε ότι στη διάρκεια είχε την οξύνια, καταρχάς το παρέδωσε ο Τούρκος διοικητής, στρατιωτικός διοικητής της πόλης, παρέδωσε σε αυτόν την πόλη όταν έφευγε πριν έρθουν οι Ρώσοι, είπε από εσάς την πήραμε και σε εσάς την παραδίδουμε. Είχε όμως την πολιτική ευφυΐα ο Χρύσανθος να προστατέψει τους μουσουλμάνους της Μητρόπολης του στη διάρκεια της διοίκησης της πόλης, της κατοχής της πόλης από τα ρωσικά στρατεύματα, όπως στην ουσία συνδιοικούσαν την πόλη και την περιοχή και οι Έλληνες. Εκεί λοιπόν μπόρεσε να πείσει κάποια στοιχεία που ήθελαν να πάρουν εκδιοίκηση ότι δεν πρέπει να πειράξουν κανέναν μουσουλμάνο. Μάλιστα διοργάνωσε από την πόλη της Τραπεζούντας, από τη Μητρόπολη, με οχήματα της εποχής, βοήθεια που έστελνε καθημερινά και σε μουσουλμανικά χωριά, ψωμί και άλλα εφόδια. Έβγαλαν οι μουσουλμάνοι της Μητρόπολη, της περιφέρειας που ήταν η Μητρόπολη, έβγαλαν τραγούδια που υμνολογούσαν τον Χρύσανθο, πρωτοφανή πράγματα, και γι' αυτό όταν επανήλθαν οι Τούρκοι μετά την αποχώρηση των Ρώσων με την επικράτηση των Πολσεβίκων στην Τραπεζούντα, δεν πείραξαν ούτε τον Χρύσανθο ούτε φυσικά και τους χριστιανούς. Για να δείτε πόσο μεγάλη σημασία έχει στην ιστορία ο ρόλος των προσώπων, των προσωπικότητων, άλλοτε αρνητική, εν προκειμένου θετική. Επέστρεψε στην Ελλάδα ο Χρύσανθος. Για να διαβάσουμε λίγο από το κείμενα της Ελλάδας. Λοιπόν, το 1939 γίνεται Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος. Στο θρόνο του Αρχιεπισκόπου παρέμεινε μέχρι την κατοχή της Ελλάδας από τους Γερμανούς. Οι λόγοι της απώλειας του αρχιεπισκοπικού του θρόνου ήταν δύο. Ο πρώτος, ότι αρνήθηκε να χωροστατήσει σε λειτουργία στη Μητρόπολη παρουσία γερμανικών αρχών κατοχής, και ο δεύτερος, ότι αρνήθηκε να ορκίσει την δοτή κυβέρνηση του Τσολάκογλου, των Δοσιλόγων. Τις ενέργειες αυτές συνόδευαν τα ιστορικά εκείνα λόγια. Ο αρχηγός της Εκκλησίας δεν παραδίδει την πρωτεύουσα της πατρίδος του εις ουδένα ξένον. Ο αρχηγός της Εκκλησίας έχει ένα καθήκον, να φροντίσει δια την απελευθέρωσή της. Τον έδιωξαν τον άνθρωπο, τον διαδέχθηκε ο Δαμασκηνός, του οποίου θα δούμε μετά στη συνέχεια. Να πούμε δύο λόγια για το βιογραφικό του. Ο Χρύσανθος είναι μία από τις σπουδαιότερες προσωπικότητες της νεότερης ιστορίας του Πόντου, από την Κομοτηνή. Εκεί γεννήθηκε, Θρακιώτης είναι, αγάπησε τον Πόντο και τους Ποντίους και ταυτίστηκε με αυτούς. Με την έλευσή του στην Ελλάδα μετά την ανταλλαγή των πληθυσμών, διορίστηκε αποκρισάριος του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Παράλληλα, ασχολήθηκε με το ποντιακό στοιχείο που τόσο αγάπησε, αλλά και τόσο τον αγάπησαν όλοι οι Πόντιοι. Με δική του ιδέα και πρωτοβουλία ιδρύθηκε ένας εκπληκτικός θεσμός το 1927, η Επιτροπή Ποντιακών Μελετών, που ανέλαβε και έκανε απίστευτο έργο, συνέλεξε υλικό μιας ιστορίας που θα είχε χαθεί, η οποία έπαιξε σημαντικό ρόλο στη συγγραφή και διάσωση της πολιτιστικής κληρονομιάς του ποντιακού ελληνισμού. Πρώτος πρόεδρος της Επιτροπής από την ίδρυσή της μέχρι την ημέρα που κοιμήθηκε,
πρόσφερε πολύτιμες υπηρεσίες, τόσο συγγράφοντας ο ίδιος, όσο και συγκεντρώνοντας το πολύτιμο υλικό που κατέθεταν πόντιοι πρώτης γενιάς. Πολύτιμος συνεργάτης του ήταν ο γραμματέας της Επιτροπής Αρχιμανδρίτης Άνθιμος Παπαδόπουλος, ο οποίος τον διαδέχθηκε στην Προεδρία μετά την κοίμησή του. Ο Άνθιμος Παπαδόπουλος έκανε το εκπληκτικό λεξικό της ποντιακής διαλέκτου. Από τότε που έφυγε από την Αρχιεπισκοπή μέχρι το 28 Σεπτεμβρίου του 1949 που πέθανε σαν σήμερα, ζούσε σε ένα μικρό διαμέρισμα στην Κυψέλη. Με το θάνατό του στη διαθήκη του δεν είχε να αφήσει ούτε χρήματα, ούτε ακίνητα, απολύτως τίποτα, εκτός από ορισμένα άμφια τα οποία τα δώρισε σε κάποιους άλλους ιερωμένους. Λοιπόν, επειδή μερικές φορές μπορεί να με παρεξηγείτε, και λογικό είναι, γιατί δεν είναι ανάγκη να δείξετε ό,τι λέμε, που λέω ότι αυτή η χώρα φροντίζει να τιμωρεί τους ήρωες και να επιβραβεύει τους προδότες. Τον διαδέχθηκε στο θρόνο της Αρχιεπισκοπής ο Δαμασκηνός, ο οποίος και όργησε τους Γερμανούς και από εκεί και μετά ήταν και έκατσε και κάθισε, και όταν έφυγαν οι Γερμανοί συνέχισε να είναι στην θέση του. Έξω από τη Μητρόπολη των Αθηνών ποιανού Αδριάντας υπάρχει? Αυτού που αρνήθηκε να ορκίσει τους Γερμανούς ή αυτού που τους όρκισε? Για πέστε μου. Υπάρχει ένας Αδριάντας 4 μέτρων, ύψους 4 μέτρων του Δαμασκηνού. Για τον Χρύσανθο δεν μιλάει κανένας, τον τιμώρησαν γιατί ύψωσε το ανάστημά του στους κατακτητές. Τον δε Κωνσταντίνο Παλαιολόγο, τον άνθρωπο ο οποίος, προσέξτε, ηγέτης χώρας, κάθεσε και πολέμησε και έφαγε τη σφαθιά στο κεφάλι, τον έχουν έναν Αδριάντα στο 1/3 του μεγέθους του Δαμασκηνού, χωμένο σε κάτι πουρνάρια εκεί πίσω. Εσείς τι πιστεύετε, τι καταλαβαίνετε? Αφήστε που τον έκαναν 2-3 φορές, τον κουνούσαν από εδώ και από εκεί τον Αδριάντα. Τι λέτε λοιπόν? Έχω δίκιο όταν λέω ότι αυτή η χώρα, υπάρχει εδώ ένα σύστημα. Ένα σύστημα που το μόνο που τον ενδιαφέρει είναι η εξουσία, τίποτα άλλο. Εξουσιομανία, πατέρας, παιδιά, εγγόνια, ανήψια λαιλατούν και λαφυραγωγούν τη χώρα. Και να σας πω κάτι, ψάξτε, από τότε που έφυγαν οι Γερμανοί, αυτοί που μας διοίκησαν, που κυβέρνησαν τη χώρα, οι περισσότεροι, είτε οι ίδιοι, είτε οι πατεράδες τους, είτε οι θείοι τους, ήταν συνεργάτες των Γερμανών. Δηλαδή, αυτό είναι απίστευτο πραγματικά. Και οι εταιρείες οι γερμανικές που στήριζαν τον Χίτλερ ήταν εδώ και είναι στην Ελλάδα και πλήρωναν τα τιμολόγια με τα τηλεφωνικά κέντρα, 120.000 ευρώ, δεν τα ξεχνάμε αυτά, ξέρετε έτσι, και πόσα άλλα. Πολιτικούς για να μας κυβερνάνε σήμερα. Την αλήθεια να μην τη φοβόμαστε, να την υπερασπιζόμαστε πρέπει. Να υπερασπιζόμαστε, μόνο η αλήθεια θα μας λυτρώσει. Το ψέμα και ο στρουθακαμιλισμός οδηγεί στην καταστροφή. Πάμε τώρα άλλη καταστροφή. Βρισκόμαστε στις αρχές Σεπτεμβρίου του 1922. Έχει καταρρεύσει στις 29 Αυγούστου το Μικρασιατικό μέτωπο, 9 του μηνός μπήκαν στη Σμύρνη, 14 του μηνός την έκαψαν οι Τούρκοι. Είχαμε στρατεύματα ακόμα στη Μικρά Ασία, μπορεί να έφυγαν από τη Σμύρνη, αλλά αυτά που ήταν στο βόρειο μέτωπο, τα στρατεύματα μας ήταν εκεί. Τελευταία μάχη δόθηκε νομίζω 10-15 Σεπτεμβρίου, 17, προχτές το διάβαζα, σε τουρκικά το διάβαζα. Οι δικοί μας τα έχουν περάσει αυτά, τώρα την ιστορία, τα διαβάζουμε. Τι είπε ο Μητσοτάκης προχθές? Εμείς μπροστά θα κοιτάμε, δεν κοιτάμε πίσω. Καλά, κοίτα μπροστά, και μπροστά είναι και ο τείχος. Άμα πέσεις μπροστά, όταν δεν συμβουλεύεσαι την ιστορία, πας κατευθείαν στον τοίχο. Λοιπόν, υπήρχε ένα μεγάλο πρόβλημα, είχαν να αντιμετωπίσουν οι Δυτικοί, Άγγλοι, Γάλλοι, Ιταλοί. Το πρόβλημα ήταν η πρόθεση του Μουσταφά Κεμάλ να κινηθεί στα στενά, προσέξτε, όχι στην Ανατολική Θράκη, στην από εδώ μεριά, στην Ανατολία δηλαδή, στη Μικρασιατική πλευρά. Ήθελε να κλείσει τα στενά. Οι μεγάλες δυνάμεις ήθελαν σε κάθε περίπτωση να έχουν υπό τον έλεγχό τους τα στενά για γεωπολιτικούς λόγους. Και τι έγινε?
παζάρεψε ο Μουσταφά Κεμάλ και ο Ινονού που ήταν ο διαπραγματευτής του, παζάρεψε, λέει, δεν θα επιτεθούμε, γιατί τα στενά εκεί, τα Δαρδανέλια που την είχαν πατήσει οι Άγγλοι, τα είχαν δυνάμεις των Άγγλων. Για να μην συγκρουστούν και πάλι με τους Τούρκους, εκτός και αν αυτό ήταν μιλημένο, ζήτησαν από ποιον? Από τον εύκολο, αυτόν που υποχωρεί. Ζήτησαν από την Ελλάδα, φύγε από την Ανατολική Θράκη εσύ, να δώσουμε την Ανατολική Θράκη στους Τούρκους για να αναγνωρίσουν τα στενά Δαρδανέλια και Κωνσταντινούπολη ότι είναι διεθνή. Και το έδαφος, νομίζω 7 χιλιόμετρα δεξιά και αριστερά, δεν μπορούσαν οι Τούρκοι να βάλουν ούτε στρατό ούτε αστυνομία. Ήταν διεθνή, τα στενά διεθνή, αλλά και οι ακτές δεξιά και αριστερά και αυτές διεθνείς. Τι έκαναν λοιπόν οι Τούρκοι? Έκαναν τη συνθήκη των Μουδανιών, συνέχεια θα δούμε τα λεπτομέρειες. Μας υποχρέωσαν οι φίλοι μας, Άγγλοι, Γάλλοι και Ιταλοί, να υπογράψουμε, και εκεί ο ρόλος του Βενιζέλου είναι ένα τεράστιο ερωτηματικό, να υπογράψουμε. Και τι κάναν μετά οι Τούρκοι? 13-14 χρόνια μετά, 15, πάλι πονηρά έκαναν τη συνθήκη του Μοντρέ και αυτό που έδωσαν στους Δυτικούς το ξαναπήραν πίσω, τους έμεινε και η Ανατολική Θράκη. Και προσέξτε, αυτό εδώ το κράτος, το οποίο αν δεν το κάνουμε ελληνικό αυτό το κράτος να υπερασπίζεται την Ελλάδα, θα χαθεί η Ελλάδα. Δεν φρόντισε στο Μοντρέ να βάλει το θέμα της στρατιωτικοποίησης, να αρθούν δηλαδή αυτά που μπήκαν στη Λοζάνη για αποστρατικοποίηση, και ό,τι ισχύσει για τα στενά να ισχύσει και για τα νησιά του Βορείου Αιγαίου. Δηλαδή, συγγνώμη, τους δώσαμε την Ανατολική Θράκη για τα συμφέροντα των συμμάχων. Η Τουρκία αυτό που παραχώρησε στους συμμάχους για να πάρει τη Θράκη το ξαναπήρε πίσω το 1937 και εμείς δεν θέσαμε καν το θέμα της στρατιωτικοποίησης των νησιών. Εννοώ Σαμοθράκη, Λίμνο, Λέσβο, Χίο, Ικαρία και Σάμο. Και σήμερα είναι ένα από τα χαρτιά που έχει η Τουρκία και μας το κουνάει, θα σας κάνω, θα σας τράνω. Λοιπόν, για την ιστορία, καταρχάς κάθισα και μετέφρασα, δεν μπόρεσα να το βρω πουθενά, μα είναι απίθανο, δεν υπάρχουν 100 διδακτορικές διατριβές για τη συνθήκη των Μουδανιών, για να διδαχθούμε. Δεν μπόρεσα να βρω πουθενά το κείμενο της συνθήκης. Κάθισα και το μετέφρασα από τα τουρκικά. Λοιπόν, προσέξτε λίγο θα πούμε κάποια πράγματα, τώρα δεν έχουμε χρόνο, αλλά λίγο. Λοιπόν, ο ανταγωνισμός για την κυριαρχία στα Οθωμανικά εδάφη έπληξε την ενότητα των συμμάχων στο ανατολικό ζήτημα. Η Μεγάλη Βρετανία, ιδιαίτερα ο πρωθυπουργός David Lloyd George, υποστήριζε την Ελλάδα. Η Γαλλία και οι άλλοι σύμμαχοι όμως φοβήθηκαν την αυξανόμενη δύναμη του κεμαλικού κινήματος που θα μπορούσε να προσβάλλει στεναρή αντίσταση και απέτησαν την αλλαγή της συνθήκης του Σευρών που οι ίδιοι είχαν υπογράψει. Βρισκόμαστε τώρα στο 22, έτσι, όταν πλέον ο Κεμάλ άρχισε να παίρνει τα πάνω του και μας νίκησε. Το 20 που έγινε η συνθήκη των Σευρών, άλλα είχαν πει. Τώρα λοιπόν λένε, μετά την πολιτική ήττα του Βενιζέλου και την επάνωδο του Κωνσταντίνου, η υποστήριξη προς την Ελλάδα μειώθηκε Νοέμβρη του 20. Η Αγγλία το 1921 αποφάσισε να υποχωρήσει τις απαιτήσεις των άλλων συμμάχων, ομολογώντας ότι η συνθήκη των Σευρών δεν επρόκειται να ισχύσει επί μακρόν. Είμαστε 1921, τότε που υπέγραψαν και οι Γάλλοι και οι Ιταλοί συμφωνίες με τον Κεμάλ. Η στρατιωτική αδυναμία της Ελλάδας και η κατάρρευση του μετώπου, που κατέληξε στη μεγάλη επίθεση του Κεμαλικού στρατού και την καταστροφή της Σμύρνης, επιδίνωσε την κατάσταση. Η Αγγλία δεν υποστήριξε τον ελληνικό στρατό, αφού δεν ήθελε να έρθει σε ρήξη με τους συμμάχους. Όμως, μέχρι 2 ώρες πριν από τη σύσκεψη της ανακοχής των Μουδανιών, ήταν ορατός ο κίνδυνος μιας σύγκρουσης της Αγγλίας με την Τουρκία, για τα στενά είπαμε. Και έτσι, οι σύμμαχοι, ο Λόρδος Καρζόν, υπουργός εξωτερικών της Αγγλίας, ο Γάλλος πρωθυπουργός Ρεϊμόν Πουανκαρέ και ο Ιταλός πρεσβευτής στο Παρίσι, Κόμις Κάρολος Σφόρτσα, αρχές Σεπτεμβρίου του 1922 συνεσκέφθησαν στο Παρίσι.
μαζί με την κοινωνία των εθνών και αποφάσισαν να προσκαλέσουν Έλληνες και Τούρκους σε μία συνδιάσκεψη στις 20 Σεπτεμβρίου στα Μουδανιά, μία παραλιακή πόλη στη θάλασσα του Μαρμαρά, προς την πλευρά της Προύσας. Οι Τούρκοι από την πλευρά τους δήλωσαν ότι θα αποδεχόταν τις διαπραγματεύσεις ανακοχής μόνο αν αποδεχόταν η Ελλάδα την εκένωση της Ανατολικής Θράκης από τα ελληνικά στρατεύματα και τον ελληνοορθόδοξο πληθυσμό της. Πριν πάμε στη συνθήκη της Λοζάνης, λέει, διώξτε τους από εκεί όλους. Μέχρι τότε οι Έλληνες πολιτικοί πίστευαν ότι η Αγγλία θα βοηθήσει να αντισταθούμε στους Κεμαλικούς. 19 Σεπτεμβρίου ανακοίνωσε ο Άγγλος πρεσβευτής τον Νικόλαο Πλαστήρα την άρνηση της Γαλλίας για «δεν σας στηρίζω άλλο», είπε. Αυτή η απόφαση επιβεβαιώθηκε και στον Ελευθέριο Βενιζέλο, ο οποίος από τη Γαλλία που ήταν σαν επικεφαλής διαπραγματευτής ανακοίνωσε μέσω τηλεγραφήματος προς την Αθήνα την απώλεια της Ανατολικής Θράκης. Την έδωσε ο Βενιζέλος. Με συγκεκριμένες οδηγίες από τον Βενιζέλο, που εκείνη την εποχή ήταν ειδικός αντιπρόσωπος του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών για τη σύναψη ειρήνης, έφτασε η ελληνική αντιπροσωπεία στα Μουδανιά στις 20 Σεπτεμβρίου του 1922. Οι αντιπρόσωποι στη σύσκεψη ήταν οι αρμοστές στρατηγοί Χάρινγκτον από την Αγγλία, Μονπελία από τη Γαλλία και Σαρπί από την Ιταλία και Σαρπί από τη Γαλλία. Από τους Τούρκους ήταν ο Ινωνού και για την Ελλάδα πήραν εντολή να την εκπροσωπήσουν ο Αλέξανδρος Μαζαράκης Ενιάν, ο στρατηγός, και ο συνταγματάρχης Πτολεμαίος Σαριγιάννης. Στις συζητήσεις, λέει, παρευρέθηκε ο Πλαστήρας. Προσέξτε. Οι Τούρκοι λένε ότι οι στρατηγοί δεν δέχτηκαν καν να κατέβουν στα Μουδανιά. Έμειναν σε ένα αγγλικό πλοίο. Πάλι οι Άγγλοι, στα ανοιχτά. Δεν δέχτηκαν να υπογράψουν τη συμφωνία. Η συμφωνία υπογράφηκε σαν σήμερα από τους συμμάχους και από την Τουρκία. Μετά την έστειλαν στην Κωνσταντινούπολη, την υπέγραψε κάποιος Έλληνας από εκεί, μετά στις 1 Οκτωβρίου νομίζω. Προσέξτε τώρα που είναι το τραγικό με την συμφωνία. Την έχω ολόκληρη τι λέει, αλλά δεν θα σας τη διαβάσω, θα σας πω μόνο ποιο είναι το τραγικό. Ακούστε. Η Ελλάδα τότε, το 4ο Σώμα Στρατού, αυτό που είναι και σήμερα, ήταν έτοιμο πόλεμο, ανέγκυχτο, δεν έτοιμο να πολεμήσει, να νικήσει όλο το στρατό του Κεμάλ. Και αν θέλετε ερευνήστε και τις στρατιωτικές πηγές θα το δείτε. Η Τουρκία δεν είχε πολεμικό ναυτικό, ούτε ένα πλοίο. Πώς θα έκανε απόβαση στην Ανατολική Θράκη, από πού, πώς? Από την Κωνσταντινούπολη δεν μπορούσε, ήταν υπό αγγλική κατοχή η Κωνσταντινούπολη. Θα μπορούσε από τις ακτές, τις μικρασιατικές ακτές της θάλασσας του Μαρμαρά να περάσει τις ακτές της Ανατολικής Θράκης. Με τι πλοία? Και θα τον άφηναν οι Έλληνες. Και έτσι 240.000 Έλληνες, προσέξτε, χωρίς πόλεμο, χωρίς να ιτηθούμε, χωρίς να χάσουμε, χωρίς να πάρουμε τίποτα. Τίποτα. Εγκαταλείψαμε την Ανατολική Θράκη, την οποία αν κατήχαμε μέχρι σήμερα, προσέξτε, θα είχαμε εξημισία στον έλεγχο των στενών των Δαρδανελίων. Από τη μια πλευρά οι Τούρκοι, από τη μια πλευρά εμείς. Θα είχαμε εξημισία στη θάλασσα του Μαρμαρά και θα είχαμε πρόσβαση στον Εύξηνο Πόντο. Δηλαδή η γεωπολιτική αξία, αφήστε που θα είχε βάθος η Δυτική Θράκη, άμυνας, εντάξει, δεν το συζητάμε αυτό, και η γεωπολιτική αξία της Ελλάδας θα ήταν πολλαπλάσια της σημερινής. Και γιατί δεν έγιναν όλα αυτά? Γιατί, επαναλαμβάνω, σε αυτό το κράτος εδώ δεν υπάρχει η αίσθηση που είχε ο Ιωάννης Καποδίστριας, ότι εμείς είμαστε εδώ για να υπερασπιζόμαστε τα εθνικά μας συμφέροντα και όχι να τα βρίσκουμε κάθε λίγο με τον εκάστοτε σύμμαχο και να προσαρμοζόμαστε στις απαιτήσεις του εκάστοτε συμμάχου. Γι' αυτό λοιπόν, επειδή ο Ιωάννης Καποδίστριας προσπάθησε να κάνει ένα κράτος ελληνικό, εγώ δεν λέω να βαράμε το κεφάλι μας στους τοίχους, όχι, όχι, να λειτουργεί ως ελληνικό κράτος και το κράτος και το πολιτικό σύστημα και η ελληνική κοινωνία, να κάνουμε συμμαχίες, να αναγνωρίζουμε τη δύναμη των μεγάλων, αλλά να μην είμαστε δεδομένοι και να μην ξεπουλάμε τη χώρα όπως γίνεται διαχρονικά, όπως έγινε εσχάτως με την Συμφωνία των Πρεσπών, όπως ελπίζουμε να μην γίνει με το Αιγαίο αύριο, οι πρέσβεις του Αιγαίου. Εντάξει, και γι' αυτό τιμωρούν και τον Καποδίστρια. Γι' αυτό τιμώρησαν τον Χρύσανθο και επιβράβευσαν αυτόν που όρκησε τους κατακτητές, έτσι,
Στη συνέχεια επιβράβευσαν όλους όσους συνεργάστηκαν. Έχει γράψει ο Τάσος Κοντογιαννίδης βιβλίο. Ήρωες και προδότες στην κατοχική Ελλάδα. Πάρτε να το διαβάσετε. Να δείτε ποιοι πρόδωσαν και τι ρόλο έπαιξε ο καθένας, αυτοί που στη συνέχεια μας κυβέρνησαν για πολλά χρόνια. Εντάξει. Αυτά. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας, αφού είπαμε αυτά τα δύο δυσάρεστα επαιτειακά θέματα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε πρώτα από τα επιχειρησιακά. Δεν είχαμε σημαντικές επιχειρησιακές εξελίξεις στην Ουκρανία. Είδα τους Ρώσους, εκεί στους λογαριασμούς που έχουν και στο Telegram, στα Twitter κτλ, ότι οι άνθρωποι που κάνουν ανταποκρίσεις στρατιωτική του συστήματος είναι φυσικά, να λένε ότι τις τελευταίες μέρες έχει πέσει ο ρυθμός των επιθέσεων των Ουκρανών και εκτιμούν ότι προετοιμάζεται κάτι μεγάλο, πιθανόν μια μεγάλη η τελική αντεπίθεση μέχρι να πιάσουν οι βροχές, πιθανόν. Και αναφέρομαι στο Ραμπότινο και στο Βερμπόβε, που είναι μια περιοχή εκεί που κάναν τον θύλακα μέσα στην αμυντική τοποθεσία και έχουν ως στόχο το Τοκμάκ, όπως είπαμε. Άρα επιχειρησιακά δεν είδα ότι δήλωσαν ότι κατέστρεψαν τα 34 από τα 44 μη επανδρομένα αεροσκάφη που έριξαν χθες οι Ρώσοι στην Ουκρανία. Μια επιτυχία θα έλεγα της Ουκρανικής αντιαεροπορικής άμυνας, αλλά άλλο τίποτα δεν είδα. Υπάρχει ένα δημοσίευμα, προχθές το αναφέραμε εδώ, ότι μαζεύουν στοιχεία για να παραπέψουν σε δίκη τον αρχηγό του ΓΕΘΑ, τον Ζαλούζνη. Και μου φάνηκε περίεργο. Πώς είναι δυνατόν, ο άνθρωπος είναι αυτή τη στιγμή ο αρχηγός του ΓΕΘΑ. Ασχέτως τώρα των δυσκολιών που έχει στην αντεπίθεση, αυτός είναι ο άνθρωπος ο οποίος εκείνες τις τεράστιες εκτάσεις που είχαν καταλάβει οι Ρώσοι, τις ανακατέλαβε, ιδιαίτερα πέρυσι με την αντεπίθεση τη φθινοπορεινή τέτοια εποχή, πήρε τη Χερσόνα, πήρε τις περιοχές που είναι εκεί γύρω από το Χάρκοβο. Μπορεί να του χρεωθεί μόνο τώρα η σχετική αποτυχία της αντεπίθεσης. Γιατί θέλουν να τον παραπέμψουν? Γιατί θέλουν να του χρεώσουν την παράδοση της Χερσόνας και της Μελιτόπολης και του μεγαλύτερου τμήματος της περιφέρειας Ζαπορίζια, χωρίς να πέσει μια σφαίρα. Δηλαδή λένε ότι εσείς πάνε να τον δικάσουν με την κατηγορία ότι τους παρέδωσε στους Ρώσους. Τι κρύβεται πίσω από αυτό? Ο φόβος ότι οι Δυτικοί ετοιμάζονται για την επόμενη μέρα και η επόμενη μέρα, επειδή για να υπογραφεί μια συμφωνία με τους Ρώσους, μια βρώμικη συμφωνία που λέγαμε χθες, ή το σενάριο της Κορέας που κάποιοι Δυτικοί προσπαθούν να το περάσουν, θα χρειαστεί ένας άλλος ηγέτης. Και αυτή τη στιγμή ο πιο αποδεκτός ηγέτης είναι ο Ζαλούζνη, ο αρχιστράτηγος. Ο άνθρωπος έχει επιτυχίες, είπαμε έτσι, αυτός πολεμάει. Ή τέλος πάντων αυτός διοικεί το στρατό. Και το κύκλωμα Ζελένσκι, ζήτα εναντίον ζήτα, Ζελένσκι εναντίον Ζαλούζνη. Το κύκλωμα Ζελένσκι είναι αυτό το οποίο προσπαθεί να στήσει αυτή την πλεκτάνη, να τον παραπέμψουν τον άνθρωπο. Τώρα, όπως είπαμε προχτές, όταν ανέλαβε ο Ουμάροφ, αυτός ο τάταρος που συνεργάστηκε με τουρκικές εταιρείες, με μια εταιρεία τουρκικής τηλεφωνίας, ήταν υψηλόβαθμος τέλεχος, που οι εταιρείες τηλεφωνίας στην Τουρκία είναι η τουρκική υπηρεσία πληροφοριών, υποκλοπές τηλεφωνικές κτλ. Αυτός λοιπόν καθαίρεσε τους 6 υφυπουργούς άμυνας μόλις πήγε στο Υπουργείο και τους καθαίρεσε, πιστεύω, γιατί είχε στα χέρια του τα στοιχεία που του έδωσαν οι Αμερικανοί, και διόρισε 3 καινούργιους υφυπουργούς, από τους οποίους οι 2 είναι γυναίκες, άρωμα γυναικών δηλαδή στο Υπουργείο. Για να δούμε την είδηση. Ο Ρουστέμ Ουμέροφ ανέλαβε υπουργός άμυνας πριν από 3 εβδομάδες, δηλώνοντας ότι προτεραιότητά του είναι ο συντονισμός των ενόπλων δυνάμεων, η ανάπτυξη της αμυντικής βιομηχανίας και η καταπολέμηση της διαφθοράς. Η καταπολέμηση της διαφθοράς. Για ποιον χτυπάει η καμπάνα?
Την επανεκκίνηση του Υπουργείου και την εφαρμογή των αλλαγών θα την αισθανθούν πρώτα οι στρατιώτες μας, έγραψε στο Facebook ανακοινώνοντας τους νέους συνεργάτες του. Οι νέοι υφυπουργοί είναι ο Γιούρι Τζίχιρ, μέχρι τώρα υφυπουργός οικονομικών, όχι μέχρι τώρα, από το 2018 μέχρι το 1920, η Ναταλία Καλμίκοβα, που μέχρι πρόσφατα ήταν εκτελεστική διευθύντρια του Ταμείου Βετεράνων, και η Κατερίνα Τσερνοχορένκο, επικεφαλής του σχεδίου Στρατός των Δρόνων. Η βασική προτεραιότητα των μελών της νέας ομάδας είναι οι στρατιώτες μας, η ζωή, η υγεία και η αξιοπρέπειά τους. Το σημαντικότερο καθήκον μας είναι να διασφαλίσουμε την αξιοπρέπεια των στρατιωτών σε όλες τις αλληλεπιδράσεις τους με το κράτος, τόνισε ο Ουμέροφ. Σήμερα είχαμε, πραγματικά δεν θέλει πολύ σκέψη και να δούμε και καμιά πληροφορία από κάπου. Είχαμε 3 σημαντικούς επισκέπτες στο Κίεβο, μαζί. Εδώ κάτι σημαίνει αυτό. Δηλαδή, Στόλτεμπεργκ, ο Υπουργός Άμυνας της Βρετανίας και ο Υπουργός Άμυνας της Γαλλίας. Οι ισχυρότερες χώρες στρατιωτικά στην Ευρώπη, έτσι. Νατοικές χώρες της Ευρώπης, γιατί είναι και η Γερμανία, αλλά δεν είναι τόσο ισχυρή στρατιωτικά όσο είναι η Βρετανία, δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρέπει, επαναλαμβάνω, να ψάξουμε, να βρούμε, να διαβάσουμε, να δούμε γιατί. Η άποψή μου είναι ότι επισκέφθηκαν και οι 3 για 2 βασικούς λόγους. Μπορεί να υπάρχουν και άλλοι, αλλά οι βασικοί είναι 2. Ο πρώτος είναι υπάρχει μία ανησυχία στο Κίεβο ότι εάν δεν εγκριθούν τα λεφτά, που υπάρχουν τα προβλήματα τώρα στο Κογκρέσο και στη Βουλή των Αντιπροσώπων, που δεν θέλουν να εγκρίνουν τα 6 δις, το είπε ο Μακάρθι, ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων, αυτό δημιουργεί σοβαρό πρόβλημα στο Κίεβο. Άρα ο ένας λόγος είναι να πάνε και να τονώσουν το ηθικό του Ζελένσκι για της κυβέρνησής του. Ο δεύτερος είναι πάλι έχει να κάνει με δήλωση στήριξης και υποστήριξης, γιατί η επίσκεψη στην Νέα Υόρκη δεν πήγε καλά για τον Ζελένσκι. Και δεν πήγε καλά γιατί έχει κουραστεί η Δύση, δεν υπάρχει ο ενθουσιασμός που υπήρχε πριν από 6 μήνες. Δεν πήγε καλά η αντεπίθεση, δεν βλέπουν τον ορίζοντα που θα τελειώσει αυτή η ιστορία και υπάρχει το πρόβλημα με την Πολωνία, έρχεται να προσθεθεί το πρόβλημα με τη Σλοβακία αν κερδίσει ο φιλορώσος πρόεδρος του κόμματος στην Σλοβακία, έχουμε και την Ουκρανία, άρα το ρήγμα διευρύνεται στη Δύση. Για αυτούς τους λόγους εκτιμώ και για την ανόρθωση του ηθικού της ηγεσίας στο Κίεβο έγιναν αυτές οι 3 επισκέψεις. Να δούμε τι είπαν οι 3 υψηλοί επισκέπτες στο Κίεβο. Έδωσαν κοινή συνέντευξη τύπου, Στόλτεμπεργκ και Ζελένσκι. Μιλώντας σε κοινή συνέντευξη τύπου, είπε ότι τα ρωσικά στρατεύματα πολεμούν για τις αυτοκρατορικές αυταπάτες της Μόσχας. Ανακοίνωσε ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ ότι η συμμαχία έχει συνάψει συνολικές συμβάσεις με εταιρείες όπλων αξίας 2,4 δισεκατομμυρίων ευρώ για βασικά πυρομαχικά, εκ των οποίων 1 δισεκατομμύριο ευρώ αφορά σε σταθερές παραγγελίες, σε βάθος χρόνου δηλαδή. Όπως είπε, οι συμβάσεις αυτές θα επιτρέψουν στα μέλη του ΝΑΤΟ να αναπληρώσουν τα εξαντλημένα αποθέματά τους, ενώ παράλληλα θα συνεχίσουν να προμηθεύουν την Ουκρανία με πυρομαχικά που αποτελούν βασικό παράγοντα στον πόλεμο. Ο Στόλτεμπεργκ καταδίκασε τα ρωσικά πλήγματα κοντά στα σύνορα της Ουκρανίας με τη Ρουμανία, είπε ότι δεν υπάρχουν αποδείξεις για το ότι τα χτυπήματα αυτά αποτελούσαν σκόπιμη επίθεση κατά της Ρουμανίας, αλλά τα χαρακτήρισε απερίσκεπτα και αποσταθεροποιητικά, αυτά που πέφτουν στο Δούναβι και μερικά θράψματα περνάνε και στη ρουμανική πλευρά. Ο Στόλτεμπεργκ είπε ότι οι ουκρανικές δυνάμεις κερδίζουν σταδιακά έδαφος στην αντεπίθεση εναντίον των ρωσικών δυνάμεων. Δεύτερο πρόσωπο, ο Βρετανός Υπουργός Άμυνας Γκραν Σάπς συζήτησε τον τρόπο ενίσχυσης της αεράμυνας της Ουκρανίας. Είναι η πρώτη φορά που επισκέφτεται, γιατί ανέλαβε πρόσφατα από τον Γουάλας,
Η Βρετανία αποτελεί σταθερό σύμμαχο, τα είπαμε αυτά, εκ μέρους της ολόκληρης της χώρας, της Βρετανίας. Όχι, ο Ζελένσκι, εκ μέρους ολόκληρης της χώρας, της Ουκρανίας. Σας ευχαριστώ για όλα όσα κάνατε για εμάς. Είμαστε ευγνώμονες για τη βοήθειά σας, στρατιωτική, οικονομική, ανθρωπιστική. Εκτιμούμε πολύ το γεγονός ότι μπορούμε να βασιστούμε σε εσάς. Ο Ζελένσκι αναφέρθηκε στην συνεργασία στον αμυντικό τομέα και στα όπλα μεγάλου βελληνικούς, του Storm Shadow δηλαδή, και είπε ότι μας βοήθησαν πολύ και περιμένει από την Αγγλία την ενίσχυση της αεράμινας, γιατί όπως είπαμε και χθες, φοβούνται οι Ουκρανοί ότι θα χτυπήσουν τις ενεργειακές υποδομές και αυτό θα επηρεάσει το ηθικό του λαού, άρα και το βαθμό στήριξης του λαού στην κυβέρνηση σε αυτόν τον πόλεμο, και θέλουν στήριξη. Ο Γάλλος Υπουργός Άμυνας, ο Σεμπαστιάν Λεκορνί, αυτός πήγε, κατά την άποψή μου η πιο σημαντική επίσκεψη είναι αυτή, γιατί πήγε με εκπροσώπους 20 γαλλικών επιχειρήσεων που εξειδικεύονται στην αμυντική βιομηχανία, δηλαδή παραγωγή τεθωρακισμένων, αρμάτων, πυροβολικού, μη επανδρομένων αεροσκαφών, πληροφορική, άρση ναρκοπαιδείων, και είπε ότι θέλουμε να αναπτύξουμε συμπαραγωγή μαζί, να σας βοηθήσουμε. Και αυτό γιατί θεωρούν ότι η Ουκρανία πρέπει να έχει έναν ισχυρό στρατό και ότι αυτή η σύγκρουση μπορεί να διαρκέσει. Η επίσκεψη αυτή πραγματοποιείται την παραμονή του πρώτου φόρουμ των αμυντικών βιομηχανιών που οργανώνεται από την Ουκρανία και κατά το οποίο περισσότερες από 160 εταιρείες 26 χωρών πρόκειται να συγκεντρωθούν στο πλευρό των Ουκρανών βιομηχάνων, όπως έχει δηλώσει ο Ζελένσκι. Με τη διεθνή βοήθεια ο Ζελένσκι λέει ότι θέλει να δημιουργηθεί ένα νέο και ισχυρό προστάσιο για την Ουκρανία και όλους τους υπερασπιστές του διεθνούς δικαίου. Θα παράγουμε, θα οικοδομήσουμε όλες τις απαραίτητες υποδομές παραγωγής βήμα-βήμα, το μόνο μέσο για να εγγυηθούμε την ασφάλεια της Ουκρανίας. Από το περιβάλλον του Γάλλου Υπουργού Άμυνας αναφέρθηκε ότι περνάμε από μια λογική εκχωρήσεων σε μια βιομηχανική σύμπραξη, η οποία γίνεται κανόνας. Μια άλλη σημαντική εξέλιξη πέρασε από την Βουλγαρική Βουλή, λέει, για πρώτη φορά έγινε και κλεισμένων των θερών συζήτηση για την παραχώρηση των S-300, είχε και η Βουλγαρία S-300 μέχρι πρόσφατα, παραχώρηση των S-300 στην Ουκρανία. Οι σοσιαλιστές ήταν αντίθετοι, τους κατηγόρησαν για προδοσία, ότι αποδυναμώνεται την άμυνα της χώρας. Προσέξτε ποια είναι η ιδεολογία και γιατί αφορά και την Ελλάδα το θέμα. Λοιπόν, πρόκειται για ελαττωματικούς πυράβλους εδάφους αέρος S-300 που η Βουλγαρία δεν μπορεί να τους επασκευάσει, αλλά μπορούν να χρησιμοποιηθούν από τον Ουκρανικό στρατό, εξήγησε ο πρόεδρος της Επιτροπής Άμυνας Χρήστο Γκάντεφ, χωρίς να διευκρινίσει τον αριθμό των πυράβλων που θα στείλει η Σόφια στην Ουκρανία. Σύμφωνα με ειδικούς, η Ουκρανία θα μπορεί να επιδιορθώσει τους πυράβλους ή να πάρει ανταλλακτικά από αυτούς. Η δικαιολογία για την οποία τους δίνουν είναι η εξής. Αφού δεν τα έχουμε καλά με τη Ρωσία, δεν μπορούμε να τους συντηρήσουμε, μας είναι άχρηστοι, ας τους πάρει η Ουκρανία. Καλά, αφού μπορεί η Ουκρανία να τους επισκευάσει, δεν μπορεί άλλη χώρα πρώην Ανατολική να τους επισκευάσει? Για παράδειγμα η Λευκορωσία, που δεν μας έχει μανία εμάς που δώσαμε όπλα στην Ουκρανία. Δεν μπορεί άλλη χώρα να επισκευάσει? Πρέπει δηλαδή να δώσουμε κι εμείς? Μήπως είναι προάγγελος για να δώσουμε κι εμείς? Κάντο αυτό, κύριε Μητσοτάκη, κάντο, και να έχεις υπόψη σου. Είδες τώρα με τις κρίσεις, πήγες και ήρθες. Δεν έχει σημασία που δεν έχει αντιπολίτευση. Κάντο και αυτό, διότι έτσι γεμίζει σταγόνα και όταν ξεχυλήσει, γεια σας. Λοιπόν, υπάρχει ο φόβος, επειδή επιμένει η Ρωσία για το θέμα των Nord Stream, της δολιοφθοράς, φοβούνται στο ΝΑΤΟ ότι κάποια στιγμή μπορεί με κάποιον τρόπο η Ρωσία να κάνει δολιοφθορά σε δίκτυα νατοικών χωρών. Δίκτυα είτε αγωγούς είτε καλωδίων μεταφοράς δεδομένων, τεράστια σημασία ζήτημα. Άμα κόψει ένα μεγάλο τέτοιο καλώδιο, μπορεί να μείνει χωρίς ίντερνετ ή χωρίς, τηλεπικοινωνίες μια ολόκληρη χώρα. Άρα
κάνουν σχέδια να αναπτύξουν μη επανδρωμένα σκάφη και υποβρύχια για την προστασία αυτών των υποδομών. Για να δούμε τώρα για την φόβους για αλλαγή πολιτικής στη Σλοβακία στο Ουκρανικό προκαλούν στο Κίεβο και τη Δύση οι βουλευτικές εκλογές του ερχόμενου Σαββάτου, καθώς ο φιλορώσος πολιτικός Ρόμπερτ Φίτσο εμφανίζεται να διατηρεί πολλές πιθανότητες να καταλάβει εκ νέου την εξουσία. 3 φορές πρωθυπουργός της χώρας στο παρελθόν, ο Φίτσο ηγείται του κόμματος ΣΜΕΡ SSD, το οποίο αυτοπροσδιορίζεται ως σοσιαλδημοκρατικό και προβάλλει ένα κράμα αριστερού λαϊκισμού, εθνικισμού και κοινωνικού συντηρητισμού. Πολέμιος των κυρώσεων κατά της Ρωσίας και της στρατιωτικής βοήθειας στο Κίεβο, ο Φίτσο υποστήριξε ότι ο πόλεμος στην Ουκρανία ξεκίνησε το 2014 όταν Ουκρανοί φασίστες σκότωσαν Ρώσους αμάχους. Τι λέτε εσείς? Λοιπόν, εμείς δεν σχολιάζουμε, αφήστε το γιατί. Πάμε. Λαυρόφ. Τι είπε ο Λαυρόφ? Λέει είμαστε σε αδιέξοδο, δεν βλέπω να ευδοκιμεί καμία πρωτοβουλία ειρηνευτική για την Ουκρανία. Λέξη προς λέξη όλα έχουν ενδιαφέρον, τα ακούμε. Όταν αυτοί που σχεδίασαν τις συνθήκες του Μίνσκ μαζί με τον Ρώσο πρόεδρο Πούτιν παραδέχθηκαν αργότερα ότι στην πραγματικότητα τον είχαν παραπλανήσει καθώς δεν σκόπευαν να εφαρμόσουν τις συμφωνίες αυτές, είναι αυτοί που κατέστρεψαν την εδαφική ακεραιότητα της Ουκρανίας, ανέφερε στο Τάσο Λαυρόφ. Ναι, και συγγνώμη, ο Πούτιν τώρα γάτος υποτίθεται. Γιατί σε εκείνες τις συμφωνίες δεν έβαζε ένα άρθρο που λέει όποια πλευρά, αν δεν τηρηθούν αυτές οι συμφωνίες, εγώ δικαιούμαι να εισβάλλω. Και έτσι να έχει και νομιμοποιητική βάση η εισβολή στην Ουκρανία. Γιατί δεν το έκαναν? Στις λεπτομέρειες κρύβεται ο διάβολος στις συμφωνίες. Όταν παραδέχεσαι ότι τον παραπλάνησαν, τι τον έπιασαν για χάχα? Συγγνώμη δηλαδή. Ο Ρώσος υπέξ αναφέρεται στις δηλώσεις των Μέρκελ, Χολάντ και Ποροσέγκο, ήταν τότε πρόεδρος της Ουκρανίας, οι οποίοι έχουν παραδεχθεί ότι ο μόνος στόχος των συμφωνιών του Μίνσκ ήταν να αγοράσουν επιπλέον χρόνο έτσι ώστε να εξοπλιστεί καλύτερα η Ουκρανία για να πολεμήσει τη Ρωσία. Τώρα ακούστε, δεν είναι σωστό που λέω τέτοιες λέξεις χάχα και τα λοιπά, αλλά πρέπει να κρατήσουμε ένα επίπεδο και σοβαρότητας. Αλλά επειδή υπάρχει και μια οικειότητα, τώρα είναι προσωπικό το κανάλι, εάν κάποιοι το παρεξηγείτε, εγώ ζητώ συγγνώμη. Εντάξει. Αν είχαν εφαρμόσει τις συμφωνίες του Μίνσκ, θα είχαν διασφαλίσει την εδαφική ακεραιότητα της Ουκρανίας, διότι αυτό ακριβώς προέβλεπαν αυτές τις συμφωνίες. Δηλαδή λέει ότι προέβλεπαν να έχουν μια αυτονομία, αλλά να είναι μέρος της Ουκρανίας. Δεν τη στηρίσατε και μας αναγκάσετε να εισβάλλουμε. Αυτό λέει. Και στη συνέχεια λέει, όσον αφορά το πώς θα τελειώσει όλο αυτό, δεν βλέπουμε σοβαρές προτάσεις από τη Δύση. Όλοι τους λέει ότι έχουμε προτάσεις από την Κίνα, τη Βραζιλία και τον Αραβικό Σύνδεσμο και τα κράτη της Αφρικής, οι οποίες είναι θετικές προτάσεις, αλλά, προσέξτε, η Δύση μιλά τώρα για το ενδεχόμενο συνομιλιών, αλλά ταυτόχρονα δηλώνει ανοιχτά και κατηγορηματικά ότι η φόρμουλα ειρήνης του Ζελένσκι είναι η μόνη βάση για τις διαπραγματεύσεις. Δεν έχει νόημα να το συζητάμε, αυτό δεν είναι παρά ένα τελεσίγραφο προς τη Ρωσία. Σε αυτό το σημείο βρισκόμαστε. Κανένα λογικό άτομο δεν θα προωθούσε ένα τέτοιο τελεσίγραφο ως μοναδική βάση για τις συνομιλίες. Όπως είπε ο Λαυρόφ, το Κίεβο εξακολουθεί να δίνει το ρυθμό, δηλαδή στο γήπεδο του Κιέβου είναι η μπάλα, ενώ η Δύση υποστηρίζει ότι δεν θα γίνει τίποτα για την Ουκρανία χωρίς την Ουκρανία, αναφέροντας ότι ο Ζελένσκι είναι αυτός που θα καθορίσει τους όρους και την έναρξη των συνομιλιών. Συνεπώς, ο κύκλος έχει κλείσει, είμαστε σε ένα απόλυτο αδιέξοδο, που είτε δείχνει ότι όσοι διαχειρίζονται το πόλεμο κατά της Ρωσίας στερούνται κοινής λογικής, είτε αντανακλά την ακλόνητη εμπιστοσύνη τους ότι θα νικήσουν την Ρωσία. Είχαμε μια συνάντηση σήμερα του Πούτιν με τον Καντήροφ, το βάλαν και κάποιος δημοσιογράφος έκανε και το έβαλε και στο διαδίκτυο.
Ο Πούτιν δήλωσε ότι υπάρχει θετική δυναμική στην Τσετσενία σε μεγάλο βαθμό χάρη στον Καντήροφ και την ομάδα του. Είναι μεγάλο θέμα η Τσετσενία, τα παρακολούθησα τη δεκαετία του 90 τους πολέμους και το 2000. Σκληρός λαός, δεν υπάρχουν τέτοιοι πολεμιστές. Σαν τους Τσετσένους και τους Κούρδους δεν υπάρχουν τέτοιοι πολεμιστές. Είχαν φτάσει στο σημείο να γονατίσουν τη Ρωσία τότε. Ο Τζοχάρ Ντουντάεφ ήταν ο ηγέτης τους, τον οποίον τον προμήθευσε με ένα δορυφορικό τηλέφωνο το 96, ήταν πότε ο Νετζβεντίν Ερμπακάν, πρωθυπουργός τότε της Τουρκίας, του έδωσε ένα δορυφορικό τηλέφωνο. Τώρα η πληροφορία δεν ξέρω πώς πήγε στους Ρώσους, βγήκε από το κρυσφύγητό του να μιλήσει στο δορυφορικό. Το δορυφορικό εκπέμπει, ξέρετε, μία ακτίνα. Αυτή η ακτίνα είναι και η ακτίνα η οποία λειτουργεί ως σημείο που λέει στον πύραυλο έλα τον κατευθυνόμενο, και εκεί ανατινάχθηκε με ο Τζοχάρ Ντουντάεφ. Εν πάση περιπτώσει, ο Πούτιν έχει δώσει ευρεία αυτονομία στον Καντήροφ, δηλαδή του είπε κάνει ό,τι θες στην Τσετσενία. Η Τσετσενία έχει αναπτυχθεί, έχει αρκετά υψηλό επίπεδο, βιωτικό επίπεδο, και όπου υπάρχει υψηλό βιωτικό επίπεδο δεν υπάρχουν και εξτρεμιστικά στοιχεία, αναφέρομαι στους τζιχαντιστές. Πήγα στην περιοχή, δεν πήγα στην Τσετσενία, πήγα για να γράψω ένα βιβλίο για την ελληνική κοινότητα του Βλαδικαυκάς, πήγα με τον Τάσο τον Κοντογιαννίδη, πήγα στο Μπεσλάν όπου ο Κανίδης ο δάσκαλος, ο ήρωας αυτός, αρνήθηκε ενώ του είπαν οι τζιχαντιστές φύγε από το σχολείο, είχαν 300 παιδιά μέσα, αυτός είπε όχι, εγώ δεν εγκαταλείπω τα παιδιά, έμεινε μέσα, και εκεί που ανατινάχθηκαν στην επιχείρηση που έγινε οι τρομοκράτες, σκοτώθηκε και ο Κανίδης, πήγα και στο νεκροταφείο, τραγική κατάσταση. Αυτά. Τώρα, πολύ γρήγορα. Μια ομάδα βουλευτών από την παράταξη LDPR, με επικεφαλής τον Λεωνίντ Σλούτσκι στη Ρωσία, υποβάλλει στη Βουλή νομοσχέδιο για τη δωρεάν παροχή γης σε ζευγάρια που είναι παντρεμένα για περισσότερα από 10 χρόνια και έχουν παιδιά. Προτείνεται να γίνουν αλλαγές στον κώδικα γης της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Σύμφωνα με την πρωτοβουλία, οι πολίτες που έχουν παντρευτεί πριν από τουλάχιστον 10 χρόνια και έχουν ένα ή περισσότερα παιδιά θα μπορούν να λάβουν δωρεάν οικόπεδο από το κράτος. Η παρεχόμενη γη θα γίνει ιδιοκτησία όλων των μελών της οικογένειας, των ιδίων των γονέων και των παιδιών τους. Αν μπορεί να το πουλήσει δηλαδή ο πατέρας για βότκες. Η ευκαιρία που προτείνει το νομοσχέδιο για ζευγάρια που είναι παντρεμένα για μεγάλο χρονικά διάστημα να λάβουν ένα οικόπεδο δωρεάν θα βελτιώσει την ευημερία τους, θα έχει θετική επίδραση στην υγεία τους και θα συμβάλλει επίσης στη δημιουργία οικογενειακής περιουσίας, στη γέννηση των παιδιών και την ολοκληρωμένη ανάπτυξή τους, δήλωσαν οι βουλευτές στο επεξηγηματικό σημείωμα της νομοθετικής πρωτοβουλίας. Σύμφωνα με τον ίδιο τον Σλούτσκι, η πρωτοβουλία θα συμβάλλει σε μια σταδιακή μετάβαση από την αστικοποίηση των μεγαλοπόλεων στην ανάπτυξη σύγχρονων χαμηλών κτηρίων έξω από τις πόλεις. Η αναβίωση των οικογενειακών κτημάτων είναι ένα ποιοτικά νέο επίπεδο διαβίωσης για τους πολίτες μας. Είναι πιο άνετο να μεγαλώνεις και να μεγαλώνεις παιδιά στις συνθήκες της σύγχρονης ανάπτυξης της περιουσίας παρά ατέλειωτα, τους λέει, την αστικοποίηση. Εάν φτάσουμε σε αυτήν τη μορφή, θα έχουν την ευκαιρία να αναπτύξουν όχι μόνο ολόκληρη την επικράτεια της χώρας, αλλά και τις οικογένειες των ιδρυμάτων, τις οικογένειες της γενναίας υγιών, αθλητικών, ευτυχισμένων ανθρώπων, είπε ο Σλούτσκι στο ΤΑΣ. Εν πάση περιπτώσει, μπορούμε να το μεταφέρουμε αυτό σε ελληνική πραγματικότητα. Αν υπάρχουν κτήματα του ελληνικού κράτους, μετά θα δείτε τι γίνεται, να μπορούσε να έδινε σε ανθρώπους που κατοικούν σε πόλεις, λέει έτσι. Πάρε ένα οικόπεδο, φύγε από την πόλη, τράβα 30 χιλιόμετρα, 40-50 έξω από την Αθήνα, τη Θεσσαλονίκη, την Πάτρα, τη Λάρισα κτλ. Έχει μια λογική. Προσέξτε τι γίνεται στην Ελλάδα τώρα. Θα γελάσετε και θα κλάψετε. Άρθρο του Προκόπη Χατζηνικολάου. Τα λάθη του παρελθόντος, η ολιγορία του κράτους, η διαχρονική κρατική επιβράβευση του θράσους και της αυθαιρεσίας και σε αρκετές περιπτώσεις μηχανισμοί που λειτουργούσαν εντός του ελληνικού δημοσίου επιτρέποντας ανέγερση οικοδομών σε κρατική γη,
είχε σαν αποτέλεσμα το ελληνικό δημόσιο να απολέσει σημαντική περιουσία από τους κλέφτες, τους φετεριστές. Και τώρα με νόμο που ψηφίστηκε στις καθυστερήσεις της προηγούμενης κυβερνητικής θητείας, οι παρανομούντες, αυθαιρετούντες και καταπατητές της κρατικής περιουσίας, κλέφτες δηλαδή, δικαιώνονται και παίρνουν και κρατικό τίτλο ιδιοκτησίας. Ο νόμος που ψηφίστηκε από την προηγούμενη κυβέρνηση για την απόδοση των καταπατημένων εκτάσεων του δημοσίου με όρους και προϋποθέσεις αλλά και εκπτώσεις που φτάνουν έως και 80%, αποκαλύπτει ότι το κράτος δεν μπόρεσε ακόμα και στο κοντινό παρελθόν να προστατεύσει την περιουσία του και έρχεται σήμερα να αποδεχθεί και να νομιμοποιήσει έναντι κάποιου τιμήματος πράξεις που το ζημιώνουν κατάφορα. Την ίδια ώρα με το συγκεκριμένο νομοσχέδιο, οι νόμιμοι, όσοι αγόρασαν ένα οικόπεδο για να χτίσουν με αιματηρές οικονομίες και κόπο, παίρνουν το παράσημο του μεγάλου κορόιδου. Πώς νιώθετε? Καλά? Αντί λοιπόν να διαφυλάξει το κράτος την περιουσία και να τη δώσει με όρους ανάπτυξης αλλά και κοινωνικής ευρωστίας, δηλαδή να κάνει παιδιά για να πάρεις γη, να τονώσουμε και το δημογραφικό, αφήνουμε τους κλέφτες και τους καταπατητές να την λαιλατούν και τους δίνουμε μετά και τίτλους ιδιοκτησίας. Εντάξει, για να δείτε αυτό που είπα, ότι οι ήρωες και οι έντιμοι τιμωρούνται, οι προδότες και οι απατεώνες επιβραβεύονται. Πάρτε το. Εκεί στο Κωσυφοπαίδιο οι Κωσοβάροι επικαλούνται κάποια στοιχεία που έχουν και λένε ότι φταίει η Σερβία. Πάμε γρήγορα στον Ναγκόρνο Καραμπάχ, στο Αρτσάχ, Ορισχένη, πώς την έλεγε σύμφωνα με αρμενική ειδησιογραφική πύλη 24 News, η δημοκρατία του Αρτσάχ θα πάψει να υπάρχει από την 1η Ιανουαρίου του 2024. Σύμφωνα με διάταγμα που υπέγραψε ο Σαμβέλ Σαχραμανιάν, επικεφαλής της αυτοανακηρυχθήσας δημοκρατίας του Ναγκόρνο Καραμπάχ. Ο πρόεδρος της δημοκρατίας δηλαδή του Ναγκόρνο Καραμπάχ τι λέει? Άκυρο όλα, φεύγει η ιστορία του Ναγκόρνο Καραμπάχ. Πάνω από τους μισός πληθυσμός έχει φύγει ήδη στην Αρμενία. Έτσι διαλύονται μέσα στους επόμενους 3 μήνες όλοι οι κρατικοί μηχανισμοί. Σύμφωνα με το διάταγμα, σε σχέση με τη δύσκολη στρατιωτικοπολιτική κατάσταση, με βάση την προτεραιότητα της διασφάλισης της φυσικής ασφάλειας και των ζωτικών συμφερόντων του λαού του Αρτσάχ, λαμβάνοντας υπόψη τη συμφωνία που επιτεύχθηκε με τη μεσολάβηση της διοίκησης των ρωσικών ελευθερικών δυνάμεων, έχοντας συμφωνήσει με τους εκπροσώπους της Δημοκρατίας του Αζερμπαϊτζάν ότι η ελεύθερη, θελοντική και ανεμπόδιστη μετακίνηση των κατοίκων του Καραμπάχ, συμπεριλαμβανομένου του στρατιωτικού προσωπικού που έχει καταθέσει τα όπλα, διασφαλίζεται μαζί με την περιουσία τους στα οχήματα κατά μήκους του διαδρόμου του Λατζίν. Λοιπόν, ήδη 65.000 άνθρωποι μέχρι χθες έφυγαν. Δεν θα μείνει κανένας. Τι έγινε εκεί πέρα? Τα έχουμε ξαναπεί. Στην περιοχή κατοικούσαν Αρμένοι εδώ και 3.000 χρόνια. Αυτό το αποδεικνύουν τα μνημεία. Δεν υπάρχει ούτε ένα τζαμί στα χωριά και στις περιοχές που είναι το Καραμπάχ. Δεν υπήρχαν Αζέρι. Επιχείρησαν πριν το 1920 να το καταλάβουν οι Αζέρι. Αντιστάθηκαν οι Αρμένοι και το 1921 η Σοβιετική Ένωση ενέταξε το Ναγκόρνο Καραμπάχ στην επικράτεια του Αζερμπαϊτζάν ως αυτόνομη περιοχή, με δικό της κοινοβούλιο, δικιά της κρατική υπόσταση, κράτος εν κράτη δηλαδή, με δικό της πρόεδρο δημοκρατίας και θεσμούς. Και ποτέ, επαναλαμβάνω, ποτέ το Αζερμπαϊτζάν δεν άσκησε κυριαρχία στον Ναγκόρνο Καραμπάχ μέχρι το 1990-91 που κήρυξε την ανεξαρτησία του. Μα τότε κήρυξε την ανεξαρτησία του και το Ναγκόρνο Καραμπάχ. Διότι αυτό προέβλεπε το σύνταγμα του Σοβιετικό με βάση αυτά που μου έχουν πει, δεν το γνωρίζω προσωπικά. Τότε κήρυξαν και την ανεξαρτησία τους και το Ερυθρό Κουρδιστάν εκεί στο Λατσίν. Μετά οι Αρμένοι έδιωξαν τους Κούρδους και τώρα πληρώνουν τα επίχειρα των πράξεών τους με αυτά που κάνανε. Γιατί εκεί υπήρχε μια λωρίδα που κατοικούνταν από Κούρδους, είχαν πολιτισμό οι άνθρωποι, είχαν βιβλιοθήκες, είχαν θέατρα, τα είδα δηλαδή. Τα λαιλάτισαν όλα, τους διώξαν και τώρα πήραν και το Ερυθρό Κουρδιστάν, το Λατσίν
και τον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Και όλα αυτά με λάθη του Εριβάν. Ό,τι ακριβώς έκανε το Εριβάν κάνει και η Ελλάδα με την Κύπρο. Και την επόμενη μέρα, μόλις πήραν το Καραμπάχ οι Αζερότουρκοι, οι Τουρκοαζέροι, τώρα λένε θέλουμε και την Αρμενία, το διάδρομο. Έτσι θα γίνει και με την Κύπρο. Αν δεν αντισταθούμε στην Κύπρο, θα έρθει και η σειρά της εδώ Ελλάδας. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Είπα. Λοιπόν, καλπάζει ο Τραμπ, αντιμετωπίζει 91 κατηγορίες κακουργηματικού χαρακτήρα σε 4 ποινικές υποθέσεις. Παρ' όλα αυτά, οι υποψήφοι των προκριματικών εκλογών στους Ρεπουμπλικάνους ο δεύτερος είναι 30 μονάδες πίσω. Σύμφωνα με δημοσκόπηση του NBC News που διεξήχθη αυτόν τον μήνα, ο Τραμπ έχει την υποστήριξη του 59% των πιθανών ρεπουμπλικανών ψηφοφόρων στις προκριματικές εκλογές και είναι 43 μονάδες πίσω από το δεύτερο, τον Ντεσάντις, τον οποίο τον παρουσίαζαν όλοι και φίλοι μας από την Αμερική. Λέει είναι φαβορί. Τι φαβορί εδώ, έχει 43 μονάδες πίσω είναι. Λέει ότι έκαναν debate όλοι οι άλλοι, ο Τραμπ δεν πήγε. Το debate ήταν, λέει, άθλιο και μάλλον αυτοί οι οποίοι έχουν δηλώσει ότι θα είναι υποψήφοι, πολλοί θα αποσυρθούν. Ήδη ένας αποσύρθηκε. Μόνο ο Ντεσάντις θα μείνει αν μείνει. Τώρα, ο Τραμπ τι είπε? Εγώ, λέει, καταρχάς κακώς πολεμάνε οι Ουκρανοί. Έπρεπε να δώσουν την Κριμαία και κάποια εδάφη που είχαν οι Ρώσοι για να μην γίνει πόλεμος. Αλλά εν πάση περιπτώσει τώρα έγινε πόλεμος, εγώ, λέει, μπορώ να τον τελειώσω τον πόλεμο. Θα μιλήσω και με τον Ζελένσκι και με τον Πούτιν. Πώς θα τον τελειώσω? Θα ρίξω τις τιμές του πετρελαίου στα $40. Εάν ρίξω στα $40 τις τιμές του πετρελαίου, η Ρωσία θα πατώσει, θα ξεφουσκώσει και θα υποχρεωθεί να πάει σε ειρήνη. Εν πάση περιπτώσει, λέει, εμφανίστηκε βέβαιος ότι το Κίεβο θα μπορούσε από την αρχή να προχωρήσει σε μια συμφωνία που να αναγνωρίζει την απώλεια μέρους των εδαφών της. Όπως είπε, μιλάμε για την Κριμαία και για άλλες περιοχές που έχουν προσαρθεί από τη Ρωσία. Πάμε γρήγορα και ο Biden λέει θα είμαι ξανά υποψήφιος. Γιατί? Κατεβαίνω υποψήφιος επειδή η πολιτική βία στην Αμερική δεν είναι ποτέ αποδεκτή και φέρνει ξανά στο προσκήνιο αυτά που συνέβησαν στις 6 Ιανουαρίου του 2021 για να μην ξανασυμβούν, λέει, θα είμαι υποψήφιος για να κερδίσω. Κάποιος έγραψε τι λέω δηλαδή, εγώ τι θα έλεγα τώρα στους Ουκρανούς, να σταματήσουν να πολεμούν? Δεν λέω τίποτα απολύτως εγώ. Εάν νομίζουν να κάνουν ό,τι θεωρούν ότι είναι καλό για τον τόπο τους, εάν νομίζουν ότι πολεμώντας μπορούν να πάρουν τα εδάφη τους, να πολεμήσουν. Εάν εκτιμούν ότι όσο συνεχίζεται ο πόλεμος κινδυνεύουν να χάσουν και την υπόλοιπη μισή Ουκρανία, να κάνουν ό,τι αποφασίσουν. Εγώ θα πω τι θα κάνουν. Εγώ λέω εμείς να πολεμήσουμε, να απελευθερώσουμε την Κύπρο. Αυτοί ας απελευθερώσουν τη χώρα τους αν μπορούν. Εγώ πιστεύω ότι μπορούμε. Εάν πίστευα ότι δεν μπορούμε, δεν θα το έλεγα. Εντάξει. Αν πιστεύουν ότι μπορούν να νικήσουν τη Ρωσία, ας συνεχίσουν να τους τσακίσουν, να πάρουν τα εδάφη τους πίσω. Μπορούν. Αν δεν μπορούν, ας αποφασίσουν αυτοί τι θα κάνουν. Δεν τους πω εγώ. Πολύ γρήγορα πάμε στην Αφρική. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, σύμφωνα με ένα άρθρο του Ανδρέας Κλουθ στο Bloomberg Opinion, το είχαμε πει και εδώ και εμείς αυτό, ακολουθούν μια διαφορετική πολιτική από τους Γάλλους. Δηλαδή, ενώ είναι εναντίον των πραξικοπηματιών, εναντίον των αυταρχικών κυβερνήσεων, βλέπουμε ότι ακολουθούν άλλη πολιτική στη Σαουδική Αραβία. Εκεί δηλαδή δεν είναι και τόσο κακό αυτό. Τώρα λέει ακολουθούν και άλλοι, αρνήθηκαν να χαρακτηρίζουν ως πραξικοπηματίες αυτούς που πήραν την κυβέρνηση στον Νίγηρα. Σας είπα ότι έχουν έναν άνθρωπο που αντιστράτηγος είναι, νομίζω, που εκπαιδεύτηκε στην Αμερική, στην αντιτρομοκρατία, είναι ο διάβλός τους και κατά πάσα πιθανότητα αυτό που επιδιώκουν είναι να παραμείνουν στον Νίγηρα, ιδιαίτερα σε αυτή τη βάση που βρίσκεται στον κεντρικό Νίγηρα, η οποία είναι η κρισιμότερη για τον έλεγχο της Ισλαμικής τρομοκρατίας εκεί στο Σαχέλ, και θα αδειάσουν τους Γάλλους για το δικό τους συμφέρον.
αυτό. Πάμε στο επόμενο, δεν έχουμε χρόνο. Λοιπόν, πήρε σκληρότερα μέτρα θέσπισε η κυβέρνηση της Μελώνη. Σήμερα είναι ο Ταγιάννης στο Βερολίνο να συζητήσει με τους Γερμανούς με τη χρηματοδότηση των μη κυβερνητικών οργανώσεων, οι οποίες στην ουσία, κατά την άποψη της Ιταλίας, το πιστεύω και εγώ αυτό, δεν, ανεξαρτήτως με το τι θέλουν να κάνουν, λειτουργούν στην ουσία ως παράγοντας. Δηλαδή μπορεί κάποιοι να έχουν απόλυτα καθαρούς σκοπούς, θέλουν να σώζουν ανθρώπους. Το γεγονός όμως ότι είναι εκεί είναι και μια εγγύηση για τους ανθρώπους να βγουν στη θάλασσα. Άρα εκ των πραγμάτων και εξ αντικειμένων λειτουργούν ενισχυτικά στα κύματα μεταναστών προς την Ευρώπη. Και αυτά γίνονται με λεφτά του Βερολίνου. Και πήγε εκεί ο Ταγιάννη τώρα, έστειλε μια επιστολή η Μελώνη, πήγε ο Ταγιάννη τώρα στο Βερολίνο να δει τι θα κάνουμε με αυτό. Σου λέει, δεν μπορείτε εσείς με την παρουσία σας να ενισχύετε στην ουσία τα ρεύματα και να την πληρώνει η Ιταλία. Καλά, η Ελλάδα έχουμε άλλα εμείς. Πάει ο Κερίδης στην Τουρκία. Δηλαδή το θύμα με το θήτη. Όταν λέει κάποιος δεν είναι ανήλικος θα φεύγει, ακριβώς να σας πω τι λέει. Σε περίπτωση που διαπιστώνεται ότι δεν πρόκειται για ανήλικο και ότι έχει γίνει ψευδής δήλωση ενώπιον δημοσίου λειτουργού, θα μπορεί να διατάσσεται απέλαση. Και αυτό το κοροϊδία που γίνεται εδώ, βλέπουμε κάτι νταγλαράδες, λέει είναι ανήλικος. Και κάποιες άλλες τέτοιες έχει. Είναι σημαντική ένα άρθρο που έγραψαν ο Βέμπερ και ο Μεϊμαράκης ως το Λαϊκό Κόμμα της Ευρώπης και ταχώνουν στους σοσιαλδημοκράτες και τους φιλελεύθερους στην αριστερά, γιατί λέει εσείς ευθύνεστε για την αύξηση των μεταναστευτικών ροών, γιατί δεν έρχεστε να υπογράψουμε μία συμφωνία για να περιορίσουμε τους μετανάστες. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, όπως είναι γνωστό, το 2020 το Ισραήλ έκανε ένα θαύμα. Υπέγραψε τις συμφωνίες του Αβραάμ 2020 με τα Εμιράτα, το Μπαχρέιν, το Μαρόκο και το Σουδάν. Έχει ήδη καλές σχέσεις με την Αίγυπτο, έχει καλές σχέσεις και με την Ιορδανία. Άμα τα βάλετε στο χάρτη, η μοναδική τρύπα μεγάλης χώρας είναι η Σαουδική Αραβία. Εντάξει, υπάρχει και η Αλγερία, που η Αλγερία δεν πρόκειται ποτέ να το κάνει. Με το Μαρόκο έχει καλές σχέσεις, με την Τινησία δεν ξέρω, και με την Λιβύη δεν, γιατί στη Λιβύη υπάρχει και νόμος, νομίζω, που το απαγορεύει. Αυτό λοιπόν που συμβαίνει τώρα είναι ότι με την παρέμβαση των Ηνωμένων Πολιτειών, και εκεί παίζει ρόλο, προσέξτε, δεν έχω στα χέρια μου τα χαρτιά, Νούλαντ Χοκστάιν, αυτό είναι το δίδυμο που κάνει όλο το παιχνίδι στην περιοχή, θα τα βρει το Ισραήλ με τη Σαουδική Αραβία. Και είμαι περίεργος να δω πώς θα αντιδράσει το Ιράν σε μια τέτοια συμφωνία. Εάν καταφέρει ο Σαλμάν, ο διάδοχος, να υπογράψει συμφωνία με το Ισραήλ και ταυτόχρονα να μην επιδεινώσει τις σχέσεις με το Ιράν, θα είναι πραγματικά για βραβείο Νόμπελ διπλωματίας θα είναι. Ποιο είναι το ζήτημα? Οι ΗΠΑ κάνουν τα στραβά μάτια με τη Σαουδική Αραβία, που είναι αυταρχικό καθεστώς, ότι αυτή η συμφωνία θα αλλάξει τα πάντα στην περιοχή. Θέλω να πιστεύω ότι θα λειτουργήσει και ως ένα εμβριουλκό. Εμβριουλκό είναι αυτό που τραβάει το έμβριο από την μήτρα της μάνας, έτσι. Ως ένα εμβριουλκό λύση στο Παλαιστινιακό, διότι αν δεν το κάνουν αυτό οι Σαουδάραβες, τι να πω τώρα, θα είναι ξεφτύλες, έτσι. Αν λοιπόν γίνει αυτό, θα είναι μια τεράστια αλλαγή στην περιοχή μας, στη Μέση Ανατολή, και αυτό έχει να κάνει και με αυτόν τον δρόμο Ινδία, Σαουδική Αραβία, Ισραήλ, Κύπρος, Ελλάδα, Ευρώπη, από τον οποίο αποκλείεται η Τουρκία. Και εδώ ερχόμαστε τώρα στο επόμενο θέμα, που είναι η εμπλοκή της Νούλαντ στο Κυπριακό. Έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Ανδρέας Πιμπίσιης στο Φιλελεύθερο. Αποκαλυπτικές πληροφορίες για τα όσα συζήτησε στο Εθνικό Συμβούλιο ο Χριστοδουλίδης για τα όσα έγιναν στη Νέα Υόρκη. Λέει,
η αναπληρώτρια υφυπουργός εξωτερικών των ΗΠΑ, Βικτόρια Νούλαντ, κατά συνάντηση που είχαμε με τον Χριστοδουλίδη, δεν έμεινε μόνο να ακούσει αυτά που της είπε ο Χριστοδουλίδης. Εμφάνισε συγκεκριμένη πρόταση για άτομο που θα μπορούσε να λάβει ρόλο απεσταλμένου των Ηνωμένων Εθνών. Εδώ φυσικά υπάρχει το θέμα της Τουρκίας, αν θα το δεχθεί, και μπορεί να το δεχθεί η Τουρκία και να το παίξουν οι Τούρκοι, να πει ναι ο Ερντογάν και να πει όχι ο Τατάρ. Λέει όμως ότι μπορεί η Τουρκία να βάλει το θέμα το ενεργειακό και να πει να δεχθούμε αν δεχθεί τον ειδικό απεσταλμένο του ΟΗΕ, τότε στην ουσία εγκαταλείπει την πολιτική των δύο κρατών και μπαίνει στη λογική λύσης. Έτσι. Για να το κάνω αυτό θέλω ανταλλάγματα στα ενεργειακά. Ο Χριστοδουλίδης λέει: εγώ δεν δίνω ανταλλάγματα, να δούμε ποιος θα αντέξει. Προσέξτε όμως, προσέξτε τη σφήνα της Ρωσίας, η οποία είπε ότι ήδη έχει αρχίσει να δίνει προξενικές εργασίες στα κατεχόμενα, σε αυτούς που είναι στα κατεχόμενα. Από τη συνάντηση με τα 5 μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας, αυτό που καταγράφει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο Χριστοδουλίδης, είναι η θετική τους προσέγγιση στο θέμα του απεσταλμένου. Η Ρωσία υποστήριξε ότι ο Γενικός Γραμματέας δεν μπορεί να διορίσει απεσταλμένο και ότι αυτό είναι δουλειά δικιά μας, του Συμβουλίου Ασφαλείας. Και κατά τη συνάντηση αυτή συζητήθηκαν κάποια ονόματα που θα μπορούσαν να λάβουν ρόλο απεσταλμένο στο Κυπριακό. Δηλαδή βλέπουμε ότι η Ρωσία ζητάει ενεργό ρόλο στο Κυπριακό. Εντάξει. Μακάρι να μην πληρώσουμε τα λάθη που έκανε η Αθήνα κυρίως, να μην τα πληρώσουμε στο Κυπριακό. Μακάρι και σε ένα άλλο θέμα το οποίο δεν θέλω να το πω, να μην δίνω και ιδέες. Εν πάση περιπτώσει, αναφέρεται επίσης στο Εθνικό Συμβούλιο στην Κύπρο. Υπάρχει τέτοιο Εθνικό Συμβούλιο που είναι όλα τα κόμματα και συζητούνται τα σοβαρά θέματα. Καλό είναι αυτό. Είπε ότι έκανε αρνητική εντύπωση γιατί ο Ερντογάν αρνήθηκε τη συνάντηση με τον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ. Κάνει το μάγκα ο Ερντογάν, όπως καταλαβαίνετε. Πάμε και στο τελευταίο μας θέμα. Ο Μενέντες αφέθηκε ελεύθερος με εγγύηση $100.000, να μην έχει καμία επαφή με συγκατηγορουμένος του, εκτός από τη γυναίκα του φυσικά, και να μην έχει επαφή με υπαλλήλους της Γερουσίας που γνωρίζουν τα γεγονότα της υπόθεσης χωρίς την παρουσία δικηγόρων. Αυτά, να δούμε τι λέει ο Παπαχελάς για το θέμα. Αν έχουμε μάθει ένα σημαντικό πράγμα, είναι ότι δεν εγκαταλείπεις τους φίλους σου όταν είναι στα κάτω τους. Ισχύει στη ζωή, ισχύει και στις διεθνείς σχέσεις. Ο γερουσιαστής Μενέντες αντιμετωπίζει βαρύτητες κατηγορίες για διαφθορά και όλα δείχνουν, αυτό δεν το ήξερα, αυτό είναι πληροφορία, ο Παπαγελάς μπορεί να ξέρει, ότι ακόμα και αν δεν αναγκαστεί να παραιτηθεί άμεσα, δεν θα μπορέσει να επανεκλεγεί το 2024. Τι ξέρει ο Παπαγελάς γι' αυτό? Θα ρωτήσω και θα μάθω. Κανείς όμως δεν μπορεί και δεν πρέπει να ξεχάσει ότι ο συγκεκριμένος Αμερικανός πολιτικός έδωσε στο Κογκρέσο πολλές μάχες, τόσο για την Ελλάδα όσο και για την Κύπρο. Η επιρροή και η ισχύς του εξόργιζαν την Τουρκία και όπως έλεγε ένας παλιός και έμπειρος διπλωμάτης, ένας Μενέντες έκανε για 2-3 F-35. Τώρα συγγνώμη, αλλά να μην σας πω τι είναι άποψη αυτή τώρα διπλωμάτη. Αυτή ήταν η ισχύς του Μενέντες, 2-3 F-35. Δεν μπορώ να καταλάβω πραγματικά. Έμπειρος, δηλαδή αν ήταν άπειρος διπλωμάτης, τι θα έλεγε? Τι μπαρούφα άλλη θα έλεγε? Χειρότερη από αυτήν? Η Ελλάδα ποτέ δεν είχε τόσο στιβαρή και ουσιαστική υποστήριξη στα εθνικά της θέματα όσο με το Μενέντες. Τι F-3, F-35? Ο Μενέντες ήταν πιο ισχυρός από την Ελλάδα. Από ολόκληρη την Ελλάδα. Και πιο έντιμος πολιτικά απέναντι από όλους τους Έλληνες πολιτικούς και στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Ποιος Έλληνας πολιτικός είπε, ενώ με θέμα που είναι στην εξουσία, ζω για τη στιγμή που θα δω τον τελευταίο Τούρκο στρατιώτη να φεύγει από την Κύπρο? Αυτός τα έλεγε μπροστά στα μούτρα τους. Άκου, λέει, 2-3 F-35 και έμπειρος, λέει, διπλωμάτης. Σιγά ρε. Με τέτοιους που έχουμε, τέτοια παθαίνουμε. Στελέχη της κυβέρνησης Biden και του State Department εκνευρίζονταν συχνά με τον Μενέντες, αυτό πληρώνει, ο οποίος είχε κρίσιμο ρόλο ως πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Σχέσεων. Ασχέτως από την εξέλιξη της δικαστικής του υπόθεσης, για Ελλάδα και Κύπρο αυτό το κεφάλαιο της δράσης του γερουσιαστή δεν θα ξεχαστεί, δεν θα σβηστεί. Σωστός.
πρακτικά βρισκόμαστε σε ένα άλλο σκηνικό. Κάνα τα υπόλοιπα που λέει εντάξει είναι άλλα, εγώ μένω σε αυτό. Λοιπόν, δεν εγκαταλείπουμε τους φίλους μας. Δεν ταυτιζόμαστε. Μακάρι όλοι ευχόμαστε να μην ισχύει τίποτα, να καταπέσει το κατηγορητήριο. Αλλά μέχρι τότε συνεχίζουμε να το στηρίζουμε και να μην καταπέσει ή να καταδικαστεί, εμείς πάλι πρέπει να είμαστε ευγνώμονες για τις υπηρεσίες που πρόσφερε. Δηλαδή, γιατί τον ακυρώνουμε? Γιατί δεν ακυρώνουμε τότε τους πολιτικούς που μας κυβερνάνε? Αυτοί δεν είναι διεφθαρμένοι? Δεν ξέρετε για τη διαφθορά τους? Συγγνώμη, όσοι Έλληνες παίρνουν τέτοιες θέσεις κατά του Μενέντες, κάνουν ανθελληνικό έργο. Ο ρόλος τους είναι ανθελληνικός, ασχέτως του τι αποσκοπούν. Αντιπολίτευση δεν ξέρω τι θέλουν να κάνουν. Βλάπτουν την πατρίδα. Και άλλο θέμα έχω, δεν το αφήνω τώρα, θα το πούμε αύριο. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα.